Γιορτάζουν σήμερα, Δευτέρα 21 του Νιόβρη, και τώρα θα γνωρίσετε ένα διαφορετικό υποψήφιο. Ένα υποψήφιο που λέει πράγματα, που έχει ευαισθησίες, αλλά και λέει πράγματα τα οποία ίσως να μην τα ακούμε και από άλλους. Να καλημερίσω έτσι με πολύ αγάπη τον φίλτατο, τον Χαράλαμπο, τον Αριστοτέλους. Αγαπητέ μου κύριε Αριστοτέλους, καλή σου μέρα. Καλημέρα σας. Λοιπόν, πρώτα να πω το εξής. Στιλιστικά είσαι ο πιο ωραίος υποψήφιος. Και σήμερα δεν μου ήρθες με το παπιόν. Όχι, δεν φοράω. Αλλά φοράς φράκο σήμερα. Στιλιστικά ποιος σε ντύνει καταρχήν, μόνος σου ή έχεις από μόνος μου. Από μόνος σου. Ναι. Το επιτελείο δεν έχει λόγο για το ντύσιμό σου. Νομίζω ότι... Επικοινωνιολόγο δεν έχεις. Έχω ολοκληρώσει τις σπουδές μου στη Σόφια και άρα από, τα μεταπτυχιακά είναι πολιτικό μάρκετινγκ. Είσαι ο ίδιος. Λοιπόν, είσαι ο μόνος υποψήφιος που μιλάει, φίλε, για ταξικές σχέσεις. Το ξεχάσαμε αυτό. Τη ζούμε σε μια Κύπρο που έχει εκλείψει η μεσαία τάξη, έχει μεγαλώσει το κεφάλαιο και ό,τι αντιπροσωπεύει, και οι φτωχοί έχουν γίνει φτωχότεροι. Ισχύει αυτό, δεν ισχύει? Βεβαίως. Και μέσα από τις δικές σου μελέτες, ο επιστήμονας. Βεβαίως. Όπως τα λέτε, καταρχάς να σας ευχαριστήσω. Εγώ σε ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια. Και που είπατε ότι είμαστε και μια διαφορετική υποψηφιότητα. Διότι συχνά πυκνά οι δημοσιογράφοι λένε ότι όλοι είμαστε το ίδιο. Ναι. Είστε ο πρώτος που το λέτε. Ξέρεις τι μου είπε κάποιος όταν είπα θα έρθεις? Μου λέει, άντε θα γελάσεις, μου λέει. Γιατί το είπε αυτό? Το είπα αυτό γιατί ακόμα ένας υποψήφιος που έχει να πει τα δικά του, ας πούμε. Όλοι κρινόμαστε. Ναι. Το θέμα είναι, κρινόμαστε με τον πολιτικό μας λόγο, τις θέσεις μας. Και έχω ακούσει τον πολιτικό σου λόγο και είναι ορθότατος ο πολιτικός σου λόγος. Το θέμα, το ερώτημα το δικό μου, ξέρεις ποιο είναι, αγαπητέ μου Χαράλαμπε. Αν ο ορθός πολιτικός λόγος ο δικός σου, αν ακούγεται, αν φτάνει στις μάζες. Γιατί οι δημοσκοπήσεις από ό,τι είδα, ούτε δεν ξέρω αν σε έχουν μέσα καθόλου. Έχουμε υπόψη μας 2-3 δημοσκοπήσεις. Οι οποίες τι λένε τι? Γύρω στο 1% για παράδειγμα. Και στις τηλεμαχίες έχουν πάει υποψήφοι, αντιποψήφοι μου. Με πολύ... Σε ικανοποιεί αυτό, ας πούμε, το ποσοστό? Όχι, δεν είπα ότι με ικανοποιεί. Καταρχάς, οι δύο δημοσκοπήσεις του Ραδιοφωνικού Ιδρύματος Κύπρου, αν μπορούμε να λέμε και για άλλα κανάλια εδώ πέρα, έγιναν πάνω στα σταθερά. Κάτι που δεν είναι αντιπροσωπευτικό. Έτσι. Ποιο απαντάει σήμερα σταθερά? Ακόμα και η μητέρα μου. Δεν έχει σταθερό. Άλλο το κινητό, ναι. Έτσι, αυτά άλλο και τα λοιπά, το σταθερό, και άλλο η κάλπη. Ακριβώς, και άλλο η κάλπη. Βέβαια υπάρχει και ένα μεγάλο μέρος του κόσμου ο οποίος δεν θα εκφραστεί στα πλαίσια της μυστικής ψήφου, και το έχουμε υπόψη μας. Διότι η δική μας η δουλειά είναι κατηδίαν, διαζώσεις, το έχουμε πει αρκετές φορές δημόσια. Η προσωπική επαφή είναι πολύ σημαντική για μας. Στο πάλεμα των συνειδήσεων, για να μπορέσει να δημιουργηθεί, αν θέλετε, αυτή η προοπτική αύριο του άλλου δρόμου ανάπτυξης, θα πρέπει η δουλειά μας να είναι σε προσωπικό επίπεδο για να πείσουμε τις συνειδήσεις. Αυτό δεν κάνουν όλοι όμως, αγαπητέ μου Χαράλαμπε. Πόρτα-πόρτα δεν δουλεύει το πράγμα προεκλογικά? Ειδικά σίγουρα, από το ΑΚΕΝ, σίγουρα, το κάνουν, σίγουρα το κάνουν όλοι, όπως το είπετε, όμως τους βοηθούν και τα κανάλια του συστήματος. Και δεν είμαι επικριτικός προς όλα τα κανάλια, δεν λέω πως όλα τα κανάλια είναι το ίδιο. Άλλωστε μας έχουν δώσει βήμα σχεδόν όλα τα κανάλια και αρκετές φορές. Αυτό που ήθελα να τονίσω είναι ότι δεν έχουμε καλεστεί στις τηλεμαχίες για να γίνει ζήμωση και να αποφασίσει στο τέλος ο κυπριακός λαός ποια θα είναι η επιλογή του. Να ρωτήσω κάτι. Σε ποιους απευθύνεσαι, πού είναι οι κόκκινες γραμμές οι δικές σου? Είσαι από την αριστερά μέχρι... κεντροδεξιά, πού κινείσαι? Καταρχάς απευθυνόμαστε σε ολόκληρο τον Κυπριακό λαό. Εμείς ήρθαμε για να μείνουμε. Καλά, άμα μιλάς για το ΕΛΑΜ, ας πούμε τώρα εκεί, και μιλάς για ταξική σχέση, δεν είναι αυτά πράγματα. Δεν μιλάω για την ηγεσία και το κόμμα του. Μιλάω για τους ψηφοφόρους. Το συγκεκριμένο, μιλώ για ψηφοφόρους οι οποίοι ουσιαστικά μέσω από μια πλάνη έχουν κάνει κάποιες επιλογές διαφορετικές που δεν μπορούν να αποτελέσουν το δικό τους μέλλον. Δηλαδή, αν για παράδειγμα κόμματα όπως είναι το ΕΛΑΜ που μπορούν να λειτουργούν ή λειτουργούν ως θύλακες, αν θέλετε, του καπιταλιστικού συστήματος για να κάνει τη δουλειά του και να εξηγήσουμε επί τούτου, τότε είναι παραπλανητικό προς τον Κυπριακό λαό. Ναι. Έτσι. Ναι. Ποντάρει στο γεγονός ότι επειδή προέρχεσαι από την αριστερά, έτσι, η σχέση με το ΑΚΕΛ ήταν, μπορεί να έφυγες, αλλά φαντάζομαι στο χώρο αυτό ανήκεις. Μα οι πλήστες οικογένειες της αριστεράς πέρασαν από το ΑΚΕΛ, πέρασαν από τον Ορθωτικό Κόμμα Εργαζομένων. Δεν σημαίνει ότι επειδή φεύγεις από το ΑΚΕΛ μπορεί να φεύγεις από την αριστερά? Όχι, βέβαια. Εννοείται. Δεν μπορεί μια ολοκληρή κοσμοθεωρία να λέμε και στα Κυπριακά να κοτσανιάζεται από ένα κόμμα. Έτσι.
μια ολόκληρη κοσμοθεωρία όπου αποτελεί την απαλλαγή της ανθρωπότητας από τα δεσμάδιες, έτσι, δεν μπορεί να μένει στα στενά όρια ενός κομματικού σχηματισμού. Έστω και αν αυτή η κοσμοθεωρία έχει μπει στο μικροσκόπιο, έχει τρωτά πάρα πολλά, που δεν δούλεψαν εκεί που έπρεπε να δουλέψουν, στο βαθμό που θα έπρεπε. Ήταν απλά μια, αν μιλάμε για το εγχείρημα της ανθρωπότητας στις σοσιαλιστικές χώρες, ήταν μια πρόβα general για μένα της ανθρωπότητας. Δεν σημαίνει πως η ανθρωπότητα δεν θα ξαναδοκιμάσει, όσο υφίστανται οι οξύνσεις του καπιταλιστικού σύστημα. Μου αρέσουν οι ιδέες σου. Μ' αρέσουν πολύ. Να είστε καλά. Τα σε φέρω συχνά εδώ πέρα, μου φαίνεται. Όποτε θέλετε. Να μαθαίνουμε και εμείς πράγματα. Να ρωτήσω κάτι. Ποντάρεις το γεγονός ότι, τουλάχιστον μέχρι στιγμής, λέω, το ΑΚΕΛ δεν έχει συσπηρώσει τον κόσμο που θα ήθελε γύρω από την υποψηφιότητα Μαυρογιάννη? Ποντάρεις εκεί, σε αυτούς που δεν θα στηρίξουν Μαυρογιάννη, τους αριστερούς να πάρει ψήφους? Κοιτάξτε, έχουμε ένα αποταθεί, όπως σας είπα πριν, σε ολόκληρο τον κυπριακό λαό, σίγουρα κυρίως στον χώρο της αριστεράς και της ευρύτερης αριστεράς και στους ψηφοφόρους της αριστεράς, θα ήταν έτσι ατόπιμα να έλεγα ότι δεν αποταθήκαμε στον χώρο των ψηφοφόρων του κόμματος της κοινοβουλευτικής αριστεράς, διότι η αριστερά στην Κύπρο δεν είναι μόνο το ΑΚΕΛ. Έτσι, για να είμαστε ξεκάθαροι. Δεν μπορεί όμως να βάζει κόκκινες γραμμές στον Ορθωτικό Κόμμα Εργαζόμενου Λαού, το κόμμα της κοινοβουλευτικής αριστεράς, για να μην υποστηρίξει, για παράδειγμα, ένα άλλο υποψήφιο σχετικά με τις θέσεις του στο ΝΑΤΟ, της ιδιωτικοποίησης και ούτω καθεξής, και να μην βάζει κόκκινη γραμμή στον κύριο Μαυρογιάννη, ο οποίος μιλά για περισσότερη ευρωπαϊκή ενοποίηση, ευρωπαϊκή ολοκλήρωση και ευρωστρατό. Το ΑΚΕΛ δεν είναι ενάντια στην ευρωπαϊκή ολοκλήρωση. Θα συμφωνήσω μαζί σας. Αν η στροφή του είναι σοσιαλδημοκρατική, δεν θα έπρεπε να ήταν ενάντια. Έχετε απόλυτο δίκιο και ήταν ιδεολογική η ερώτησή σας. Συμφωνώ απόλυτα. Ενώ έπρεπε να ήταν. Διότι ποιος κρατάει, ας πούμε, μεταναστευτικό. Να πάρουμε ένα απλό ένα παράδειγμα. Το οποίο ταλανιζόμαστε από το μεταναστευτικό σήμερα. Και πολλοί ουσιαστικά έχουν διάφορες απόψεις για το μεταναστευτικό. Ποιος κρατάει αυτούς τους ανθρώπους στις χώρες υποδοχής? Ο κανονισμός του Δουβλίνου. Όταν ξέρει πολύ καλά ο κ. Μαυρογιάννης, γιατί υπηρέτησε σε αρκετά πόστα και εκπροσώπησε την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πάμε λίγο πιο βαθιά. Τι πάει να πει η Ευρωπαϊκή Ενοποίηση, ΠΕΣΚΟ, Frontex κλπ. Δεν μπορεί ένας αριστερός υποψήφιος να δώσει την ψήφο του σε αυτόν τον υποψήφιο. Εντάξει, το ΑΚΕΛ σου λέει: εγώ αντιδρώ μέσα από τους θεσμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εκφράζουμε διαφορετική άποψη με τα κόμματα της αριστεράς εκεί. Κάτι άλλο θέλω να μου πεις. Με τι ασχολείσαι επαγγελματικά, τι κάνεις τώρα? Παράλληλα είμαι στον ιδιωτικό τομέα, αλλά εγώ τελείωσα πολιτικές επιστήμες. Με κατεύθυνση Ευρωπαϊκή Ολοκλήρωση, έκανα πολιτικό marketing, πολιτική διαχείριση, που είναι η πολιτική γλώσσα, η πολιτική προπαγάνδα, και ένα δεύτερο μεταπτυχιακό, διπλωματία διεθνής σχέσεις με κατεύθυνση περιφερειακή πολιτική, όλα στη Σόφια της Βουλγαρίας. Ωραία. Ναι. Επιτελείο έχεις φτιάξει? Βεβαίως. Ποιος σου πληρώνει αυτούς? Είστε όλοι εθελοντές? Είμαστε όλοι εθελοντές. Δηλαδή δεν υπάρχει μία δηλαδή ουσιαστικά? Όχι. Δεν μπορεί να... Άρα δεν είναι δίκαιο όλο αυτό? Καθόλου. Έτσι. Καθόλου. Ξεκάθαρα. Λοιπόν, συμφωνούμε στα περισσότερα εμείς οι δύο. Αρκετά. Πρέπει να δω το πρόγραμμά σου, νομίζω, σε λεπτομέρειες. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Σύντομα όλο αυτό. Ναι. Νέο κράτος, διχοτόμηση και ομοσπονδία. Μάλιστα. Το έχουμε πάρα πολλές φορές και σε αυτή την περίπτωση θα πολιτευτούμε στα πλαίσια του εφικτού και όχι του εφικταίου. Θα σου άρεσε το ενιαίο, ας πούμε. Αν είχαμε να επιλέξουμε μεταξύ νέου κράτους και ομοσπονδίας, εννοείται όλοι με χίλια θα επιλέγαμε νέο κράτος. Αυτή τη στιγμή είναι 100 τετελεσμένων της τουρκικής εισβολής, του συνεχιζόμενου status quo και ούτω καθεξής, να μην τα επαναλαμβάνουμε. Φαντάζομαι πως δεν μπορούμε να στρεψοδικήσουμε σε μια έτσι στρατηγική της πλευράς μας μετά από το 1974 και μετά. Κάποτε συζητούσαμε και για πολυμερή ομοσπονδία, για διπεριφερειακή ομοσπονδία. Για μένα δεν υπάρχει ομοσπονδία. Καλά, κάποτε συζητάγαμε και για διεθνή διάσκεψη για το Κυπριακό. Τώρα βολευόμαστε με την πενταμερή. Έτσι. Ναι, μα η Σοβιετική Ένωση πρώτη μίλησε για ομοσπονδία το 1964 και το ΑΚΕΛ επανέφερε εγκληματικά την Ένωση το 1968. Έχουμε πολλά να πούμε πάνω σε αυτό. Πώς θα πρέπει να σε ρωτήσω, αλλά ξέρεις κάτι. Ναι. Επειδή θα σε ξαναφέρω αρκετές φορές, γιατί θέλω να μάθει ο κόσμος. Το υποσχέθηκες και θα με φέρεις. Το λέω στον αέρα αυτό. Ναι. Ο κόσμος θέλει να ξέρει, να μάθει, δεν είναι μόνο. Εφόσον δεν μας καλέσατε στις τηλεμαχίες, να μας φέρετε αρκετές φορές για να μας δώσετε χρόνο να μιλήσουμε. Πες μου κάτι τελευταίο. Ποιο πράγμα θα έκανες? Υπάρχουν πάρα πολλά στραβά σε αυτήν την κοινωνία που χρειάζεται να αλλάξουν, σίγουρα. Ποιο πράγμα εσύ νομίζεις ότι είναι το βασικότερο αυτή τη στιγμή
υπαρχτό πρόβλημα της κυπριακής κοινωνίας και κατ' επέκταση του κυπριακού λαού. Για να το πω αυτό, θα πρέπει να πω το εξής, ότι εμείς θα πολιτευτούμε κατά από δύο άξονες. Το είπα αρκετές φορές. Το βραχυπρόθεσμο και το μακροπρόθεσμο. Το βραχυπρόθεσμο είναι οι πολιτικές κατευθύνσεις που θα απαυλύνουν ουσιαστικά τα προβλήματα και τα ζητήματα που ταλανίζουν τη νέα γενιά, τους αγρότες, τους εργάτες, τους εργαζομένους, την εργατική τάξη, τα κοινωνικά υποδιαστρώματα, τη μικρομεσαία τάξη, είπατε προηγουμένως, τη μεσαία τάξη και ούτω καθεξής. Αλλά εν εκά των οξύσεων του καπιταλιστικού συστήματος, και δεν θα το αναλύσουμε περαιτέρω, αλλά και το μακροπρόθεσμο που είναι η δημιουργία των προϋποθέσεων και των συνειδήσεων για την ανατροπή του καπιταλιστικού συστήματος, όταν και εφόσον οι λαοί θα είναι έτοιμοι, αλλά και το πιο σημαντικό, όταν η Κύπρος θα είναι αυτάρκης. Μάλιστα. Έτσι, γιατί πρέπει να είναι αυτάρκης για να κάνει αυτό το μεγάλο άλμα. Άρα, ως πρώτο, όπως και στο Κυπριακό προηγουμένως μεταξύ, που είπαμε ότι θα πολιτευτούμε στα πλαίσια πρώτα και κύρια του βραχυπρόθεσμου ή τι έχουμε με τα δεδομένα μπροστά μας, του εφικτού υπό των περιστάσεων, αλλά και το μακροπρόθεσμο που για μένα δεν είναι καθόλου ανέφικτο. Ναι. Είναι νομοτελειακό. Γιατί μελέτησα την κοινωνική εξέλιξη στο Πανεπιστήμιο αρκετά χρόνια και θεωρώ ότι αυτή η κυκλική πορεία της κοινωνίας που ξεκίνησε από, από την πρωτόγονη κοινοκτημοσύνη θα ξανακαταλήξει. Και θυμάστε, ναι, κύριε Τσεκεβάρα, να είμαστε ρεαλιστές και να κυνηγάμε το αδύνατο. Έτσι. Ακριβώς. Έτσι. Λοιπόν, ακριβώς. Αγαπητέ μου Χαράλαμπε, Αριστοτέλου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την πρώτη μας κουβέντα. Θα τα ξαναπούμε σύντομα. Το υποσχέθηκες. Τέρμα. Σε ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Πάμε στο ρεπορτάζ, φίλες και φίλοι, να δούμε αυτή τη διαμαρτυρία που των γυναικών στελεχών των υπαξιωματικών συνθήκων.